Ωραία, τι ωραία μέρα να είσαι. Για να κοιτάξω τη μέρα. Έβγαλα το θερμόμετρο, μπορείτε να το δείτε. Για να κοιτάξω. What the... Και what the... 41 βαθμούς στην Ελλάδα. Πρέπει να πάω μέσα. Shit. Ωραία, εδώ μέσα σίγουρα είναι 28 βαθμούς και έξω 41 βαθμούς. Αλήθεια, πώς κάποιος θα είχε κάει, τα πόδια μου κάηκαν, no cap. Είναι αλήθεια. Ευτυχώς και έχουμε αυτά χάλια. Τα πόδια μου δεν θα βράσουνε. Ακόμα κατάλαβα ότι δεν μπορώ να κάνω κάτι έξω. Βράζει σε λόγω του σπίτιου μου. Έβαλα το θερμόμετρο έξω και μετά 41 βαθμούς έγινε το θερμόμετρο από έξω. Να, η Ελλάδα γίνεται τώρα βραστική. Βράζει. Τι λέω τώρα. Ναι, γι' αυτό έχουμε πολύ λάδι και πολύ νερό και πολύ χυμούς εδώ πέρα. Να μπορείτε να το δείτε, ναι. Και να μην πω ότι τα ψάρια, ένα ψάρι μόνο μένει μου φαίνεται. Και εσείς το βλέπετε λίγο βρωμάει το νομίζετε. Ναι, στο camp του. Έχουμε μόνο ένα ψάρι. Οι δύο ψάρια, δεν βλέπω τώρα, δεν κατάλαβα τι είναι. Περίμενε. Είναι δύο. Περίμενε. Όχι, δεν είναι δύο, είναι μόνο ένα. Ωραία. Για κοιτάξω αν υπάρχει κάτι. Αν έχει πάει πάνω ή κάτω το θερμόμετρο. Για να κοιτάξω. Πήγε στα 42, oh shit. Εδώ πέρα βράζει. Και πολλοί τζίτζικες. Για να κοιτάξω τι υπάρχει στον κήπο μου. Εδώ πέρα πολλά φρούτα. Αυτά είναι στην αλήθεια μανταρίνια ή πορτοκάλια. Εδώ πέρα βλέπω πολλά πράγματα να μεγαλώνανε. Μπορώ να πω. Εδώ πέρα υπάρχουν δύο λεμονιές ή πορτοκαλιές. Δεν ξέρω, μανταρίνιες, δεν ξέρω τι έγινε. Αρχίζει λίγο τόπος να μην βράζει. Έπεσε κάτω, όχι ακόμα είναι έτσι, ο έλεγχος. Αρχίζει να βράζει ξανά. Λέω να βάλω το κοντίσιο. Βράζει πολύ. Guys, θα κλείσω λίγο την πόρτα. Να πάρω λες να πάρω πίσω το λογασία. Θα έρθω πίσω για μετά αυτό. Αλλά thank you. Πάω να ανοίξω εγώ τη θερμοκρασία. Αυτό το shit. Άνοιξε. Έλα. Έλα μπρο, άνοιξε. Άνοιξε επιτέλους. Εδώ πέρα βράζει. Μπρο, ήγρωσα, αλήθεια, δεν λέω ψέματα. Ήγρωσα. Γιατί τώρα ρίξε το θέμα. Και τώρα δεν θα βράζω. Μετά θα το κλείσω και ένα θερμοκρασιατικό πράγμα. Και να πω ότι έχω πολλά advice στο Roblox. Δεν καταλαβαίνω γιατί, αλλά όμως βαίνω ότι πήρα ένα μεγάλο μπουκάλι νερό με παγάκια και το γέμισα. Περίμενε λίγο να πιω. Sorry guys, γιατί τώρα πρέπει να κλείσω, δεν θέλω να ανοιχτώ. Sorry. Δεν θέλω. Φράθα. Περίμενε για να κοιτάξω πίσω ξανά. Sorry guys. Εύχομαι να μην έχει πάει 43, να έχει πάει κάτω. Είναι το ίδιο, αλλά 37 πήγε. Σε 3, οκ. Πιο περίεργο είναι
γίνεται κάθε φορά. Α, σουτ, το πόδι μου. Α! Guys, κοιτάξτε το πιο δικό στάβλικα φιγούρα. 1, 2, walk. Oh, sorry. 1, 2, walk my shoes. Die farmen se kapai. Six naki kick. Ho, δεν so fun. Την πρώτη φορά που πήρα ήταν η πιο παλιά από αυτές, είναι η χρυσή σκελέτελ φιγούρα από το στάβλικα. Έχει σπάσει γιατί αυτό ήταν ψεύτικο. Μην ανησυχείτε γιατί δεν το έχω έτσι, αλλά έχει χάσει και ακόμα το τέτοιο του, το μαχαιρικό σπαθί που είναι, και να σου πω, αυτό ήταν πολύ μυτερό. Αν μην ανησυχείτε, θα το πετάξω πίσω εδώ πέρα που ήτανε. Ναι, satisfy. Τώρα που να πω, εδώ πέρα είναι οι παντόφλες του brother. Protein, water bottle, empty water bottle, toasty stera, my bottle, toast. Sorry guys. Sorry guys. Look at me. I'm craziness. I'm like this shit. Look like TV. Like. Δεν ξέρω παιδιά, αλλά εδώ πέρα τρέχει. Να περιμένω. Oh, η μπίπτη μου. Oh, fuck. Παιδιά, είστε καλά? Μπρο, είμαι καλά. Προσέξτε, είμαι καλά. Guys, είμαι καλά. Κοίτα. Να κοιτάξω. Να, καλά. Απλώς χτύπησα εδώ πέρα σε εσάς ή στο κινητό μου. Δεν μπορούσα ούτε καλά, απλώς δεν κλιματώνει τίποτα. Ήταν απλώς ένα χτύπημα. Πείτε sorry για το μάνο και θα πω εγώ συγγνώμη. Ωραία. Thanks for watching guys. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe. Αν δεν κάνετε subscribe, θα σίγουρα, ναι, δεν ξέρω τι έχω ζωγραφίες εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι τα καλύτερά μου. Normal guys, ζωγραφιά έχω κάνει. Τι να κάνω. Και μετά ωραία, περίμενα να το βρω. Ωραία, το βρήκα, ωραία. Να, ο Chill Out Normal Guy. Και αν θέλετε να δείτε Chill Guy και Normal Guy μαζί να παίζουνε. Thank you.